Χαρά, περίφημα ο Μάτος, ο οποίος κάπου πηγαίνει τώρα στον πάγκο για να το αφιερώσει, νομίζω. Όπως μου λέει ο Κωστής Μπότσαρης, έναν από τους φροντιστές του ΠΑΟΚ. Ανάποδη κεφαλιά, πάντα πάει με καρφωτή κεφαλιά. Βλέπουμε ξανά Ροντρίγκες από εκείνο το σημείο πριν από λίγο είχε κάνει ένα φάουλ, στο οποίο πάλι ο Μάτος κινήθηκε αλλά δεν πρόλαβε. Τώρα εδώ έβδομο σκόρερ. Ο Βάντερσον, το άνοιγμα για τον Τζάλμα Κάμπος και κάνει κίνηση για να ξαναπάρει ο Μάτος, ευκαιρία για το 2-0, το κάνει. Είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής στο μάτσο, το 21ο λεπτό, κλειδώνει η νίκη για το εξελιχθεί το παιχνίδι. Ο Μπίσεσμαρ που έδωσε στον Μάτος τρέχει να καλύψει. Ο Βάντερσον δίνει για τον Κάμπος, ο Μάτος, και κάνει την κίνηση σαν καθαρό αιμος επιθετικός και ας παίζει δεξί μπακ για να ξαναπάρει την μπάλα και από εκεί και πέρα πάρα πολύ εύκολα να τη στείλει στα δίχτυα και να κάνει το 2-0, υποψήφιο ασφαλώς και για καλύτερο γκολ της αγωνιστικής, αυτό από τον Λέο Μάτος. Από τον Ροντρίγκες, αλλά στο τέλος λειτουργήσε ως center for, στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα της δικής του ομάδας. Εδώ το γύρισμα από τον Ροντρίγκες και στην προσπάθειά του να αποκρούσει ο Μπανανά κάνει το 3-0. ΠΑΟΚ θα κάνει τη μεγαλύτερη νίκη του στα παιχνίδια με τον Πλατανιά στην Τούμπα. ΠΑΟΚ που έχει κάνει